taking a taxi in Greek? How much is it to? Πόσο κάνει για? Πόσο κάνει για? Turn right here, please. Εδώ στρίψτε δεξιά, παρακαλώ. Εδώ στρίψτε δεξιά, παρακαλώ. Go straight, please. Πηγαίνετε ευθεία, παρακαλώ. Πηγαίνετε ευθεία, παρακαλώ. Can you take me to this place? Μπορείτε να με πάτε σε αυτό το μέρος? Μπορείτε να με πάτε σε αυτό το μέρος? Μπορείτε να με πάτε σε αυτό το μέρος? Here is fine. Εδώ καλά είναι. Εδώ καλά είναι.